σφαίρες. Ακούγουνε. Να ανεβάσω ένα κλικ. Αν θέλετε. Να αρχίσω από τους συντονιστές της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών, στους οποίους ευχαριστώ. Θα τα πω λίγο παρακάτω πιο αναλυτικά. Σας καλωσορίζω μαθητές και μαθήτριες, αγαπητοί μου, όπως καλωσορίζω και με ανάμεικτα συναισθήματα φοιτητές μου παλιούς από 35 ετίας. Είναι ανάμεικτα τα αισθήματα σε τέτοια περίπτωση. Σας ευχαριστώ όλους για την τιμητική παρουσία σας εδώ σήμερα και ευχαριστώ το Εργαστήριο Αστρονομίας για την φιλοξενία και την παραχώρηση της αίθουσας. Της αίθουσας αυτής, στην οποία, όπως ανέφερε ο κύριος Βουλιάς, δίδαξα επί μία ολόκληρη πανεπιστημιακή ζωή και όπως φαίνεται αισίως συνεχίζω. Σήμερα θα σας μιλήσω σήμερα μόνο εν πολλής από κειμένου και καθήμενος, αφήνοντας την εκτός κειμένου παρουσία για τις επόμενες ομιλίες και θα σας πω περισσότερα για τα περί την αστρονομία και λιγότερα για την ίδια την αστρονομία, η οποία θα είναι και το θέμα μας από την ερχόμενη Πέμπτη. Σκοπεύω να σας προκαλέσω ευθέως, αναμένοντας την αντίδρασή σας και την συνεισφορά σας, όλων σας, για ορισμένα θέματα εκπαιδευτικά και ερευνητικά και αστρονομικά και γενικότερα, τα οποία δεν φαίνεται να μας ενδιαφέρουν, δεν τα συζητούμε, δεν θέλουμε να τα συζητήσουμε, ίσως μάλιστα και να μας ενοχλούν. Γι' αυτό και είναι ενδιαφέροντα βεβαίως. Την ηλεκτρονική μου διεύθυνση, την βλέπετε εδώ, είναι στη διάθεση καθενός ενδιαφερομένου και ενδιαφερομένης και ελπίζω σύντομα το πλήρες κείμενο αυτής της ομιλίας να είναι ηλεκτρονικά διαθέσιμο. Στην αρχή θα ήθελα να τοποθετήσουμε... Συγγνώμη. Δεν βλέπω και ο Σπύρο. Αυτό δεν είναι για εσάς, είναι για μένα. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι για μένα ως αφιπηρετής έγκαν. Δηλαδή, γιατί θεωρώ ότι ένας αφιπηρετής σας πρέπει να είναι ευχαριστημένος. Όχι διότι έγινε πλουσιότερος, αλλά ενδοξότερος κατά την αρχαία ετυμολογία. Αυτά που έχω να σας πω από το επόμενο μάθημα είναι τούτα. Σας ενημερώνω από τώρα ότι θα ακούσετε, η συνεργή είναι μια παιδευτική εισαγωγική ομιλία, στην οποία δικαιολογείται το γιατί των ομιλιών και στις επόμενες ομιλίες θα αρχίσουμε από τις γήινες και πλανητικές κλίμακες. Θα μιλήσουμε για τις αρχές και τις ρίζες της αστρονομίας, πράγματα τα οποία δεν πρέπει να ξεχνούμε. Στη συνέχεια θα πούμε λίγα πράγματα για τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος και την διαστημική τεχνολογία και όλα όσα ακούμε κάθε μέρα να συμβαίνουν πάνω από το κεφάλι μας στα 500 χιλιόμετρα περίπου. Και κατόπιν θα πάμε σε
φαινόμενα αστρικών κλιμάκων και γαλαξιακών κλιμάκων και στην κοσμολογία, στο σύμπαν ολόκληρο και στην γενική θεωρία της σχετικότητας. Και στο τέλος θα έχουμε τα συμπεράσματα και τον επίγονο. Αυτά έχω σκοπό να σας πω. Αλλά σήμερα δεν θα σας πω. Ας τοποθετήσουμε λοιπόν εν χώρο και χρόνο τη συνεργασία μου με την Ένωση Ελλήνων Φυσικών. Και συνεπώς το γιατί αυτών των βιβλίων. Θα σας έχει δημιουργηθεί η απορία. Γιατί άραγε διασταυρώθηκαν οι πορείες της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών και ενός καθηγητή αστρονομίας στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, ο οποίος μάλιστα έχει αφιπηρετήσει εδώ και 4 χρόνια. Απολύτως δικαιολογημένη η απορία σας, όμως υπάρχει και λογική εξήγηση, η οποία πάει πολύ βαθιά πίσω στον χρόνο. Αυτή η συνεργασία μου με την Ένωση Ελλήνων Φυσικών είχε αρχίσει από τότε που ήμουν φοιτητής στο τμήμα φυσικής, κατά τις αρχές της δεκαετίας του 60. Από την αποφοίτησή μου μέχρι τις και μετά τις δεκαετίες 70 και 80, αυτή η συνεργασία μας συνεχίστηκε κατά ενεργό τρόπο, με ομιλίες σε συνέδρια, με ημερίδες της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών, με διαλέξεις, παρουσιάσεις και άλλες εκδηλώσεις και δραστηριότητες συνεργασίας εντός και εκτός Θεσσαλονίκης. Εκεί την εποχή αυτή η συνεργασία ήταν πάρα πολύ έντονη και συχνή. Από εκείνη την περίοδο θυμάμαι ακόμη αρκετά. Ιδιαίτερα όμως θυμάμαι και το αναφέρω επειδή έχει σημασία σήμερα, ότι στις αρχές της δεκαετίας του 80 με πρωτοβουλία μου ως αναπληρωτή καθηγητή της αστρονομίας τότε στο τμήμα φυσικής, είχε καθιερωθεί για όλα τα μέλη διδάσκοντες στο τμήμα φυσικής η λεγόμενη αξιολόγηση μαθημάτων και διδακτικής ικανότητας. Μετά μάλιστα από μια τουλάχιστον δεκαετή εθελοντική εφαρμογή αυτού του μέτρου σε καθαρά προσωπικό επίπεδο, ανεξάρτητα από όλους τους άλλους διδάσκοντες. Στην ουσία, τι είναι αυτό? Πρόκειται για την έκφραση γνώμης για έναν διδάσκοντα από τους φυσικούς ως προς τη διδασκαλία κριτές του. Δηλαδή τις φοιτήτριες και τους φοιτητές, οι οποίοι παρακολουθούσαν τα μαθήματα για μια ολόκληρη διδακτική περίοδο. Αυτή η διαδικασία στο τμήμα φυσικής ακολούθησε την πορεία της μέχρι τις μέρες μας. Τότε επίσης, και αυτό ενδιαφέρει την Ένωση, αυτή η αξιολόγηση, η οποία βεβαίως αφορούσε μόνο στο τμήμα φυσικής, είχε προταθεί για εφαρμογή στη μέση εκπαίδευση προς το τότε Υπουργείο Εθνικής Παιδείας και Θρησκευμάτων. Νομίζω ο Υπουργός ή Υφυπουργός πρέπει να ήταν ο κύριος Ανθόπουλος εκείνη την εποχή. Πάμε πολύ πίσω τώρα. Και αυτό το πράγμα, αυτή η πρόταση, προσέξτε το αυτό, είχε γίνει σε συνεργασία με το τότε παράρτημα Κέντρο Δυτικής Μακεδονίας της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών, με πρόεδρο τον κύριο Ιωάννη Βλαχάκη, σήμερα καθηγητή εδώ στο τμήμα πληροφορικής. Έπρεπε να περάσουν από τότε 35 ολόκληρα χρόνια, ώστε η ιδέα της αξιολόγησης της διδακτικής ικανότητας των καθηγητών σας από εσάς να οριμάσει και να αποτελέσει νόμο του κράτους, παρά τους διάφορους μέχρι σήμερα αδικαιολόγητους και πονηρούς κλειδονισμούς εναντίον της εφαρμογής του. Σας αναφέρω αυτήν την ιστορία, διότι όπως εγώ το αντιλαμβάνομαι και ελπίζω και εσείς, το φυσιολογικό είναι να θέλει ένας καθηγητής σας, να θέλει ο ίδιος να ακούσει τη γνώμη σας για αυτόν ως δάσκαλο. Το αντίθετο είναι εκ του πονηρού και καθόλου δεν βοηθεί την εν γέννη εκπαιδευτική διαδικασία,
διότι πιστεύω, πάλι πιστεύω ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου, όλοι οι καθηγητές σας δεν είναι εξίσου συνεπείς, ικανοί και αποδοτικοί. Αυτό βεβαίως ισχύει για όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης και ανεξάρτητα από το πλήθος των διδασκόντων σε κάθε μια από αυτές. Δεν είναι δυνατόν οι καθηγητές και οι καθηγήτριές σας από πλευράς διδακτικής ικανότητας να αποτελούν μια σούπα, στην παρατήρηση και αξιολόγηση της οποίας η διακριτική ικανότητα είναι πολύ μικρή, ώστε τεχνιέντος και πονηρός οι οποιασδήποτε διαφορές των αξιολογούμενων καθηγητών και καθηγητριών να καλύπτονται και τελειώς να εξαφανίζονται. Αυτό επί σούπα. Και αυτό σας το λέω, αυτό που σας το λέω εκ πείρας προσωπικής και πολύχρονης. Είναι η πιο αισιόδοξη άποψη, συγκρινόμενη με την νομική θέσπιση απαράδεκτων κριτηρίων σύγκρισης και αξιολόγησης, όπως παραδείγματος χάρη, απλώς και πρακτικός η περίφημη και αμφιλεγόμενου ενοιολογικού περιεχομένου κοινωνική προσφορά. Και χρειάζεται, βεβαίως χρειάζεται και η κοινωνική προσφορά ως ένα κριτήριο, αλλά όχι η αντικατάσταση της διδακτικής ικανότητας. Εντελώς παρενθετικά και επειδή είναι των ημερών, σημειώνω ότι η 5η Οκτωβρίου, 10 μέρες πριν, ήταν η Παγκόσμια ημέρα εκπαιδευτικών. Δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό. Με πρωτοβουλία και σκοπό της UNESCO να αναδειχθεί το έργο των εκπαιδευτικών. Και ιδιαίτερα αυτών των εκπαιδευτικών που αγωνίζονται υπό δύσκολες συνθήκες. Δεν ξέρω αν στη χώρα μας τέτοια πράγματα τα γνωρίζουμε, τα θεωρούμε σημαντικά ή ακόμη χειρότερα τα θεωρούμε περιττά. Γιατί δεν χρειάζεται και εδώ η αναγνώριση και η ανάδειξη του έργου του εκπαιδευτικού? Και ακόμη προβληματιζόμαστε με το θλιβερό γεγονός ότι σύμφωνα με... με το θλιβερό γεγονός ότι σύμφωνα με τον ΟΗΕ, αν και τα τελευταία χρόνια υπήρξαν κάποιες βελτιώσεις, ο αριθμός των παιδιών που δεν φοιτούν σε σχολείο πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης είναι περίπου 57 εκατομμύρια παγκοσμίως το 2015. Πώς αξιολογούμε αυτό το γεγονός εδώ σε σχέση με το μέλλον των παιδιών μας? Μετά από αυτή την παρένθεση επιστρέφω στην συνεργασία μου με την Ένωση Ελλήνων Φυσικών. Από τότε δηλαδή, μετά το 1990, για άγνωστους για μένα λόγους, αυτή η συνεργασία της Ένωσης με τον καθηγητή Σπύρου ατώνησε κάπως, χωρίς αυτό να σημαίνει βεβαίως ότι εγώ από μακριά δεν παρακολουθούσα με ενδιαφέρον τα δρόμενα της Ένωσης. Με δεδομένη αυτήν την κατάσταση της εκατέρωθεν σχετικής ατραξίας και χαλαρής σχέσης, τότε, περί τις αρχές αυτού του έτους, είχα μια τυχαία μη προγραμματισμένη συνάντηση. Ένας νέος κύριος υπομονετικά, για αρκετή ώρα περίμενε έξω από το γραφείο μου στο εργαστήριο αστρονομίας, εδώ από πάνω. Να τελειώσει μια προγραμματισμένη συνάντησή μου, ευγενικά μου είπε ότι ήθελε να με δει. Το πράγμα που έγινε. Αυτός λοιπόν ο νέος κύριος ήταν, όπως σας είπε ο ίδιος, ο παλιός μου προπτυχιακός και μεταπτυχιακός φοιτητής, ο κύριος Βουλιάς. Συναντηθήκαμε, συστηθήκαμε, δηλαδή ξανά συστηθήκαμε, και μου πρότεινε να συμμετάσχω σε μια ομιλία που έγινε, σε μια εκδήλωση που έγινε εδώ στην Σχολή Θετικών Επιστήμων, με τίτλο «Η φυσική μαγεύει». Η φυσιολογική αλλά και επιβαλλόμενη αντίδρασή μου στην ερώτησή του
ήταν γιατί ζητάτε κάτι τέτοιο από έναν πρωτετραετίας αφιπηρετήσαντα και όχι από κάποιον από τους ενεργεία συναδέλφους μου. Η απάντηση του κυρίου Βουλιά, την οποία ο ίδιος σας την έδωσε πριν από λίγο, ήταν σαφής και κοφτή. Εγώ εσάς θέλω. Όπως καταλαβαίνετε δεν ήταν δυνατόν ούτε να αγνοήσω μια τέτοια αυθόρμητη, ειλικρινή, όσο και αποκλειστική απάντηση, αλλά ούτε και να αρνηθώ. Αυτό το γεγονός απετέλεσε την επανένταξη της συνεργασίας μου με την Ένωση Ελλήνων Φυσικών και με ανθρώπους που με χαρά τους ξαναείδα, τον κύριο Σαμαρά ας πούμε, και δεν ξέρω και κάποια κυρία πίσω η οποία μοίραζε χαρτιά, εν πάση περιπτώσει. Και στο πλαίσιο αυτής της συνεργασίας έγινε η ομιλία εκεί στην Σχολή Φυσικών Επιστημών, μετά έγινε μια άλλη ομιλία σε ένα θερινό σχολείο στα Γιάννη και σημειώστε ότι αυτές οι ομιλίες είναι ηλεκτρονικά προσβάσιμες στην ιστοσελίδα της Ένωσης. Αν ψάξετε θα τις βρείτε, υποθέτω. Και αυτή η συνεργασία μου πάλι με πρωτοβουλία των ίδιων ανθρώπων συνεχίζεται σήμερα με τη μορφή αυτής της ομιλίας, αυτής της σειράς των ομιλιών. Συνεπώς, πριν τους ευχαριστήσω εγώ δημοσίως και τον κύριο Βουλιά και τον κύριο Σαμαρά, σας παρακαλώ να τους ευχαριστήσετε εσείς. Επιθυμώ λοιπόν να ευχαριστήσω την Ένωση Ελλήνων Φυσικών στο πρόσωπο του αγαπητού κυρίου Στράτου Θεοδοσίου, Προέδρου της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών και παλαιότερα φοιτητή μου, και στο πρόσωπο του κυρίου Παναγιώτη Φιλκίσιου, του Αντιπροέδρου της Ένωσης, για αυτήν την πρόσκληση. Για αυτήν θα σας το πω ειλικρινά, χρήσιμη σειρά ομιλιών, όχι μόνο επειδή αναφέρεται στην αστρονομία. Το κάνω αυτό το πράγμα ευχαρίστως και στο πρόσωπο των αγαπητών μου μαθητών για την ιδέα πρόταση και συνολική οργανωτική προσπάθειά μου για την υλοποίηση και την πραγματοποίηση αυτών των ομιλιών. Αλλά και για το ότι παρά το γεγονός ότι έχω πρωτετραετίας αφιπηρετήσει, ο κύριος Βουλιάς με ανεζήτησε και με ανακάλυψε. Διότι γενικώς δεν είναι στα πράγματα. Έτυχε και με βρήκε ο άνθρωπος, αλλά με έψαξε. Τον ευχαριστώ για την υπομονή του, τις χρήσιμες, ειλικρινείς και ενημερωτικές συζητήσεις για την Ένωση και τους κοινούς και πολλούς προβληματισμούς της. Αυτή η σειρά ομιλιών είναι μια μικρογραφία ενός τυπικού εξαμηνιαίου μαθήματος, εκτός από τη διάρκεια βέβαια και τις εξετάσεις στο τέλος. Μου θυμίζει δε η σειρά αυτή ένα τέτοιο τυπικό μάθημα και μαζί με αυτό και πολλά άλλα χαρακτηριστικά του μαθήματος. Εδώ, σε αυτές τις 2-3 διαφάνειες που θα ακολουθήσουν, θέλω να σας δείξω ότι το ενδιαφέρον της Ένωσης για την αστρονομία φαίνεται από πολλά, αλλά φαίνεται και από το περιοδικό της, το Physics News, του οποίου τα τελευταία τεύχη, τα φιλομέτρησα, το τελευταίο ήταν του Ιουνίου του 2015, πιστεύω να υπάρχει ακόμη ένα πιο φρέσκο, αλλά ό,τι ισχύει για αυτά που θα σας διαβάσω, πιστεύω ότι ισχύει και για αυτό το καινούριο. Σύνολο άρθρων 25. Άρθρα που ανήκουν στην αστρονομία 13, ποσοστό 52%. Εάν πάτε λίγο παρακάτω, Μάρτιος του 2015, το ποσοστό που αναφέρεται, των άρθρων που αναφέρεται στην αστρονομία είναι 67%. Τον Δεκέμβριο του 2014, 62%. Και τον Μάρτιο του 2014, 59%. Θα σας πω κι άλλα.
για το ενδιαφέρον της Ένωσης για την αστρονομία, αλλά τούτο το βλέπετε αμέσως από το περιοδικό το οποίο το έχετε στη διάθεσή σας, υποθέτω. Λοιπόν, για μια ολόκληρη πανεπιστημιακή ζωή, το πρώτο μάθημα κάθε διδακτικής περίοδου ήταν εισαγωγικό. Ήταν γενικότερο ενδιαφέροντος, εκτινόμενο και στον κόσμο έξω από το πανεπιστήμιο και πέραν του αυστηρού περιεχομένου του συγκεκριμένου μαθήματος. Αυτό θέλω να κάνω και τώρα. Δηλαδή να μην αρχίσουμε με το καθαρά επιστημονικό περιεχόμενο των ομιλιών, αλλά να αναδείξουμε τον απαραίτητα παιδευτικό ρόλο, την αιτία και τον σκοπό αυτών των ομιλιών και τον γενικότερο προβληματισμό για τον χωρόχρονο μέσα στον οποίο ζούμε. Και σας ανέφερα ήδη ότι θα ακούσετε σήμερα λιγότερα για την αστρονομία και περισσότερα για τα περί την αστρονομία. Και σκοπεύω να σας προκαλέσω ευθέως. Πίστευα λοιπόν και εξακολουθώ να πιστεύω και πάντοτε το επιδίωκα τον πολλαπλό και ειδικότερα τον παιδευτικό ρόλο και σκοπό μιας ομιλίας, κάθε ομιλίας. Δηλαδή όχι μόνο και απλώς τον καθαρά επιστημονικό ενημερωτικό ρόλο της, όπως ακριβώς βεβαίως θα πρέπει να ισχύει για την παράδοση ενός μαθήματος, παραδείγματος χάρη στο σχολείο ή στο πανεπιστήμιο, αλλά και για λόγους συνεπής συμπεριφοράς του ομιλητή, του κάθε ομιλητή δασκάλου. Αυτός ο παιδευτικός ρόλος και σκοπός της ομιλίας αναφέρεται γενικότερα και στην ζωή και στην συμπεριφορά του. Ως παραδείγματος προς μίμηση προς τους νεωτέρους, ιδιαίτερα σήμερα με τη μεγάλη έλλειψη, φτώχεια θα έλεγα, τέτοιων προτύπων στην κοινωνία. Δηλαδή, αυτά που σας λέω να κάνετε, τα κάνω πρώτος εγώ ίδιος. Σας θυμίζω ότι ο σεβασμός, θα έλεγα χωρίς υπερβολή, η υποταγή στην νομιμότητα, ως κύριο χαρακτηριστικό του καθενός μας, είναι η βάση της κοινωνικής ευρυθμίας και της ευτυχίας του έθνους. Αυτήν δε την υποταγή στην νομιμότητα μας την δίδαξε ο Σωκράτης και την φιλολόγησε ο Πλάτωνας, λέγοντας «Αγάπα την πατρίδα σου, ακόμα κι αν αυτή σε αδικεί». Φίλη την πατρίδα, κάνει άδικος ή. Τώρα, για τα μαθήματα διαλέξεις αυτές, το πρώτο πράγμα που πρέπει να διευκρινιστεί είναι οι όροι και οι κανόνες υπό τους οποίους θα γίνονται τα μαθήματα. Και αυτή δεν είναι τίποτα άλλο παρά ό,τι ακριβώς ισχύει για κάθε αξιοπρεπή ομιλία. Είναι λοιπόν προφανές ότι εδώ βρίσκεστε διότι το θέλετε, διότι το έχετε επιλέξει, αν όχι επιδιώξει. Συνεπώς κανένας και καμιά σας δεν μπορεί ούτε πρέπει να αισθάνεται ότι είναι αναγκασμένο να βρίσκεται σε αυτήν την αίθουσα. Συμφωνείτε επίσης ότι πρέπει, παραδείγματος χάρη, να είμαστε στην ώρα μας. Εγώ πρώτος. Και εσείς όλοι πριν αρχίσει η ομιλία. Αν ερχόμενοι βρείτε την πόρτα ήδη κλειστή, καλό είναι να περιμένετε μέχρι να την δείτε να ανοίγει από μέσα και τότε να μπείτε. Να είστε βέβαιοι ότι πριν κλείσει η πόρτα και αρχίσει η ομιλία, έχει ήδη ληφθεί υπόψη η πιθανότητα μιας μικρής και λογικής καθυστέρησης στην προσέλευσή σας. Τώρα για τα κινητά τηλέφωνα, για τα καπνίσματα, για τις αγενείς τσίχλες κτλ. Δεν θέλω να πω πολλά πράγματα. Φυσικά το μάθημα θα τελειώνει όταν το αποφασίσουμε από κοινού και οι δυο μας, εσείς και εγώ. Άρα καλό είναι, και νομίζω αναφέρθηκε αυτό στην αρχή, να αποφεύγετε μονομερείς κινήσεις ενοχλητικές για όλους τους υπόλοιπους και να κανονίζετε αναλόγως το υπόλοιπο πρόγραμμά σας. Οι ερωτήσεις τώρα. Βεβαίως
οι ερωτήσεις από το ακροατήριο όχι απλώς επιτρέπονται, αλλά επιβάλλονται και ενθαρρύνονται. Μην διστάγετε να ρωτάτε. Δεν υπάρχουν ανόητες ερωτήσεις, υπάρχουν μόνο ανόητες απαντήσεις. Εξάλλου, μέχρι σήμερα λέμε ρωτώντας πας στην πόλη. Βλέπετε από πού βγαίνει το πόλη. Από πού βγαίνει, αν θέλετε, το όνομα Ισταμπούλ. Είναι η παραφθορά του εις την πόλη. Βέβαια, ξέρετε και την πολύχητη κουζίνα. Την ξέρετε? Ξέρετε, έτσι. Την έχετε δει? Σας άρεσε? Και εμένα, πολύ μου άρεσε. Θα το ξανάδετε. Εδώ μέσα η ρόλη μας είναι απολύτως και σαφέστατα διακριτή. Δηλαδή, εγώ έχω την υποχρέωση να σας διδάξω και εσείς έχετε την υποχρέωση να καταβάλλετε συνεχώς κάθε δυνατή προσπάθεια να μάθετε. Και να θυμόσαστε πάντοτε ότι σε μια τέτοια σχέση αμφίδρομης επιστημονικής ερευνητικής επίδρασης δύο πράγματα δεν έχουν θέση. Εκτός από το τηλέφωνο. Τα χαμηλώνω. Μου θυμίστε και το δικό μου. Θυμίστε και το δικό μου. Λοιπόν, σε αυτήν την αίθουσα, λοιπόν, στη σχέση μας αυτή, δύο πράγματα δεν έχουν θέση. Το άγχος και η δημοκρατία. Δεν υπάρχει. Ούτε άγχος ούτε δημοκρατία. Δεν είναι δυνατόν, αν θέλετε, σε ένα πλήρως ισοπεδωτικό πνεύμα να πάτε και να χτυπήσετε στην πλάτη των καθηγητή σας, λέγοντάς του παραδείγματος χάρη, γεια σου Γιώργο. Γιώργο, είπα. Έστω κι αν ο ίδιος ο Γιώργος μπορεί να έρχεται στο μάθημα με σαγιονάρες και έτσι να σας δίνει τέτοιο δικαίωμα. Τώρα, η φιλοσοφία μου για την έκφραση της επιστημονικής γνώμης των πραγματικά ειδικών, αλλά και για τον σεβασμό που επιβάλλεται προς αυτή τη γνώμη από όλους, ειδικούς και μη ειδικούς, εκφράζεται πολύ πετυχημένα από τις επόμενες τρεις διαφάνειες που θα σας δείξω. Δεν ξέρω, φαίνεται αυτή. Αυτή την βρήκα το 1977 σε έναν πίνακα ανακοινώσεων στο Fermi Institute του Πανεπιστημίου του Σικάγο. Τι δείχνει αυτή? Αυτή δείχνει εδώ ένα πλήθος ανθρώπων, παραδείγματος χάρη την πανεπιστημιακή κοινότητα, την επιστημονική κοινότητα, και κάποιος προτείνει κάτι. Δημοσιεύει κάτι. Λέει μια γνώμη. It is so. Ποια είναι συνήθως η αντίδραση της κοινότητας? Να πες να τον φάει. Στην κυριολεξία να τον εξαφανίσει. No. No. No way. It is not so. Absolutely not. Ο άλλος χάζεψε. Μέχρι ότου προβάλλει από κάτω ο γίγαντας, ο οποίος, προσέξτε την υπογράμμιση εδώ, λέει it is so. Και τότε όλοι, ως διαμαγείας, κάνουν στροφή 180 μοιρών, όχι 360, έτσι, 180 μοιρών. It is so. Yeah, indeed. Verily. Damn, it is so. If he says it is so. Πέστε μου, σας προβληματίζει καθόλου αυτό? Τι νομίζετε ότι αυτό το πράγμα δείχνει? Τι θα λέγατε? Έτσι, ελεύθερα, πέστε μου. Ας σηκώσει ένα σπουδαίο, ορίστε.
Πιθανότατα ότι άμα εκφράσεις μια γνώμη μόνος σου είτε με ήπιο τρόπο, δεν τη δέχονται τόσο εύκολα, ιδιαίτερα είναι κάτι επαναστατικό. Και πολλές φορές οι άνθρωποι χρειάζονται το φόβο και την επιβλητικότητα για να αποδεχτούν κάτι, δυστυχώς. Το λέτε πολύ σωστά. Πάρα πολύ σωστά. Εγώ θα το πω με άλλα λόγια. Το θάρρος της ελεύθερης και θεμελιωμένης γνώμης σου. Να το έχετε πάντοτε. Να το έχετε πάντοτε. Και κανέναν ποτέ να μην αφήνετε να εκφράζεται για σας. Θέλετε ένα παράδειγμα γι' αυτό? Το θέλετε? Στο πω. Είναι προκλητικό. Να μην έχετε εμπιστοσύνη στους συνδικαλιστές. Η επόμενη από τις τρεις διαφάνειες αποδίδεται στον Αϊνστάιν, ο οποίος είπε «If you can't explain it simply, you don't understand it well enough». Και αυτό αναφέρεται στους πολλούς οι οποίοι βγαίνουν συνεχώς και μιλούν επί παντός του επιστητού. Και το τρίτο αποδίδεται στον φίλο μας τον Στίβεν Χόκινγκ, τον ξέρετε, έτσι, ο οποίος είπε ότι ο μεγαλύτερος εχθρός της γνώσης δεν είναι η άγνοια, αλλά είναι η αυταπάτη της γνώσης. Συμφωνείτε? Εδώ. Και τώρα γιατί είμαστε εδώ σήμερα? Και για να γίνω λίγο πιο σαφής και ενημερωτικός, σας θυμίζω κι εγώ ότι η αστρονομία βρίσκεται υπό διωγμόν συνεχώς και δυστυχώς. Ενδεχομένως ξέρετε ότι το πιο αγαπημένο μάθημα, ίσως και το πιο πολλαπλά χρήσιμο, θα το εξηγήσω αυτό σήμερα, μάθημα η αστρονομία έχει εκδιωχθεί με βίαιο τρόπο από τα σχολεία. Να και η αφίσα, πρώτη αφίσα που δημοσίευσε η Ένωση Ελλήνων Φυσικών για αυτές τις οδηγίες. Βρίσκεται υποδιωγμόν η αστρονομία, έστω κι αν με τη μια ή την άλλη μορφή της και αφορμή είναι συνεχώς ζωντανή. Και βρίσκεται συνεχώς υποδιωγμόν παρά το γεγονός ότι οι όμιλοι φίλων αστρονομίας φυτρώνουν σαν τα μανιτάρια σε όλη τη χώρα συνεχώς. Γεγονός που παρόλα αυτά υποκριτικά και επιδεικτικά αγνοείται στη διαμόρφωση του προγράμματος. Ερωτώ, ποιος ρωτήθηκε από ποιον, με ποιον τρόπο και πότε για αυτόν τον διωγμό? Ποιοι έχουν την ικανότητα και αρμοδιότητα να πάρουν μια τέτοια απόφαση διωγμού και με ποια κριτήρια να πούν δηλαδή αυτό χρειάζεται, εκείνο δεν χρειάζεται? Ποιοι? Παλαιότερα, να έρθω στα χρόνια μου, τα αίτια ενός τέτοιου διωγμού στο ρωμαϊκό δυστυχώς θα μπορούσα να τα χαρακτήριζα και προσωπικά. Μάλιστα, διότι όσο και αν αυτό φαίνεται περίεργο, τότε περί το 80 οι καθηγητές αστρονομίας στα πανεπιστήμια, τα δικά μας, ήταν λίγοι. Και άρα οι πολλαπλές προσωπικές αντιπάθειες μεταξύ πανεπιστημίων, παραδείγματος χάρη, και υπουργείων και άλλων οργανισμών θα μπορούσαν να ήταν πολύ αποδοτικές, δυστυχώς. Στις μέρες μας όμως, δηλαδή τα τελευταία 20-30 χρόνια,
Οι καθηγητές αστρονομίας στα πανεπιστήμια είναι πολλοί. Θα έλεγα είναι υπερβολικά πολλοί. Ώστε στατιστικά θα περίμενε κανένας να υπάρχουν πολλοί τέτοιοι αρεστοί στα Υπουργεία καθηγητές, όπως ασφαλώς γνωρίζουμε και γνωρίζετε ή και μπορούμε να φανταστούμε όλοι. Υπάρχουν τέτοιοι. Κατά συνέπεια, αν εξαιρέσει κανένας ορισμένα φωτεινά και έντονα και επίμονα παραδείγματα όπως είναι η Ένωση Ελλήνων Φυσικών, ο συνεχιζόμενος διωγμός της αστρονομίας σε όλες τις εκπαιδευτικές βαθμίδες της χώρας μας, μάλλον θα πρέπει να αναζητηθεί και να αποδοθεί είτε σε φαινόμενα σαδομαζοχισμού και ανοριμότητας, ίσως και ανεπάρκειας, ως χαρακτηριστικών πολλών εκ των αρμοδίων διδασκόντων και μη, έστω και δήθεν φίλων της αστρονομίας, είτε στην ανικανότητα των αρμοδίων να αντιληφθούν το ουσιαστικό νόημα της παιδείας και των πραγματικά αναγκαίων αξώνων πάνω στους οποίους πρέπει να κινηθεί η παιδεία. Και βέβαια σε μια τέτοια περίπτωση δεν περιοριζόμαστε απλώς και μόνο στους καθηγητές του πανεπιστημίου, αφού μάλιστα δεν είναι και λίγα τα μαθήματα της μέσης εκπαίδευσης, τα οποία λόγω της φαινόμενης δυσκολίας διαδοχής τους δεν είναι και τόσο επιθυμητά από τους κατά περίπτωση διδάσκοντες. Ρωτώ ξανά, την κάνω αυτή την ερώτηση. Ποιος ρωτήθηκε, από ποιον, με ποιον τρόπο και πότε για να γίνει αυτός ο διωγμός. Πόσοι εξέφρασαν γνώμη και αυτό. Φοβάμαι υποκριτικά, ελάχιστοι, ελαχιστότατοι, από το 1.400.000 μαθητές που υπάρχουν σήμερα και 140.000 καθηγητές που υπάρχουν στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Ποιος δεν επιτρέπει σε όλους αυτούς να εκφράσουν τη γνώμη τους. Και γιατί. Αυτά τα γενικά δεδομένα είναι ιδιαίτερη σημασία για το άμεσο μέλλον. Εν ώψη, όπως σας είναι γνωστό, των αδιάφορων και αψυχολόγητων και οπωσδήποτε μη φιλικών προς την επιστήμη της αστρονομίας προγραμματικών σχεδίων των μέχρι τώρα αρμοδίων κρατικών φορέων. Όχι μόνο για την τριτοβάθμια εκπαίδευση, αλλά και για την προβάθμια και για την δευτεροβάθμια. Παρά τους φανατικούς, ομήρους φανατικών και τα λοιπά φίλων της αστρονομίας που δημιουργούνται συνέχεια και δεν λαμβάνονται υπόψη. Επίσης όμως, για την ενημέρωσή σας, ως πιθανών υποψήφιων φοιτητών, ίσως στο τμήμα φυσικής και ιδιαίτερα στην αστρονομία, πρέπει να αναφέρω το ήδη γεγονός σχεδόν για όλη την Ελλάδα και συνεχώς επιδεινούμενο για το άμεσο μέλλον της επικίνδυνης αριθμητικής συρρήγνωσης του προσωπικού της επαγγελματικής αστρονομίας, δηλαδή των μελών ΔΕ στα πανεπιστήμια που διδάσκουν αστρονομία. Με θλίψη και αγωνία, ειλικρινά σας το λέω, διαπιστώνω ότι σε αντίθεση με το πολύ πρόσφατο και πλούσιο από πλευράς προσωπικού παρελθόν, σε αυτό το εργαστήριο αστρονομίας, από το οποίο και προέρχομαι, σήμερα υπάρχουν μόνο 3, άντε 4 ενεργά μέλη ΔΕ. Και τι να πρωτοκάνουν αυτοί οι άνθρωποι με αξιώσεις και αξιοπρέπεια? Την επιστημονική έρευνα, την αυξημένη διδασκαλία, την απαραίτητη κοινωνική προσφορά και το κυριότερο, τι αναγκάζονται να κάνουν. Αποτέλεσμα λοιπόν αυτής της συρρήγνωσης, που σημειώστε δεν είναι χαρακτηριστικό μόνο του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, αλλά είναι όλων των πανεπιστημίων της χώρας, είναι ότι σύμφωνα με την πληροφόρησή μου, στο τμήμα φυσικής δεν διδάσκονται πλέον αυτοτελώς αυτές οι έννοιες που βλέπετε εδώ πέρα.
δεν διδάσκονται. Γαλαξιακή και εξωγαλαξική αστρονομία, ραδιαστρονομία, αστρονομία σε μη οπτικά μήκη κύματος, αστρικά συστήματα, παρατηρησιακή αστρονομία και αστροφυσική. Το φι εδώ σημαίνει τμήμα φυσικής και το μη σημαίνει τμήμα μαθηματικών. Αυτές όμως οι συνεχείς αναγκαστικές αλλαγές και συμπτύξεις ή και καταργήσεις διδασκόμενων μαθημάτων έχουν ως αποτέλεσμα τα μαθήματα που διδάσκουν, αυτό σας το έδειξα, στο τμήμα μαθηματικών δεν διδάσκεται κανένα μάθημα σήμερα αστρονομίας. Εδώ στο τμήμα μαθηματικών δεν διδάσκεται κανένα μάθημα αστρονομίας, είτε προπτυχιακό είτε μεταπτυχιακό. Απογοήτευση. Τα μέλη του αρμόδιου αστρονομικού τομέα σήμερα εδώ διδάσκουν κατά 79% μη αστρονομικά μαθήματα και μόνο κατά 21% αστρονομικά μαθήματα. Αυτό δεν ισοδυναμεί με συνεχή υποβάθμιση της αστρονομίας σε επίπεδο τμήματος φυσικής. Επειδή όμως τα αίτια της συνεχούς υποβάθμισης αυτής είναι τα ίδια και για όλο το ΑΒ και για όλα τα πανεπιστήμια της χώρας μας, δηλαδή η μη αναπληρούμενη μείωση του προσωπικού, είναι προφανής ο κίνδυνος, και προσέξτε το αυτό, της υποβάθμισης και σε ευρωπαϊκό και όχι μόνο πλαίσιο των πτυχίων που απονέμουν τα ελληνικά πανεπιστήμια. Διότι εάν το προσωπικό μειώνεται και ο αριθμός των μαθημάτων παραμένει, δύο τινά είναι δυνατόν να συμβούν. Ή οι διδάσκοντες που συνεχώς λιγοστεύουν δεν θα κάνουν τίποτα άλλο από το να διδάσκουν και θα παρατήσουν και την έρευνα και την κοινωνική προσφορά, ή τα μαθήματα θα αρχίζουν και θα ελαττώνονται. Αυτό το μάθημα φέτος δεν θα το διδάξουμε, το άλλο μάθημα του χρόνου δεν θα το διδάξουμε, και αυτό βέβαια πολύ γρήγορα θα έχει ένα αποτέλεσμα. Να έρθουν να μας πούν οι φίλοι μας οι Ευρωπαίοι, παιδιά, εσείς βγαίνετε από τη λίστα των Ευρωπαϊκών Πανεπιστημίων με όλες τις συνέπειες που θα έχει αυτό στους πτυχιούχους σας. Όλα αυτά που σας λέω μπορείτε να το θεωρήσετε ως μια κραυγή αγωνίας για την αστρονομία, όσο γίνεται πιο ηχηρή, θα έλεγα σπαρακτική, από έναν άνθρωπο ο οποίος αφιέρωσε μισό αιώνα, περισσότερο από το μισό της ζωής του, και συνεχίζει στη μεντορική υπηρέτηση της αστρονομίας. Με ειλικρίνεια σας λέω, με ειλικρίνεια, ίσως αυτές οι απεσιόδοξες προοπτικές να αποτελούν και μια πολύ σοβαρή δικαιολογία της αποδοχής από μένα της πρόσκλησης της Ένωσης για παρουσία μου εδώ σήμερα για τον συγκεκριμένο αυτό σκοπό αυτής της σειράς ομιλιών. Πάντοτε πίστευα και εξακολουθώ να πιστεύω ότι εάν κάποιος μορφώνεται, δεν πρέπει να το κάνει λόγω ενός πιθανού συμπλέγματος, κόμπλεξ, επί το ελληνικότερο. Κόμπλεξ λοιπόν ανωτερότητας έναντι των άλλων, αλλά ευθέως αντίθετα προς αυτό, για να προσφέρει στους άλλους αυτά που ο ίδιος γνωρίζει και δεν γνωρίζουν οι άλλοι. Αυτό πρέπει να είναι ο σκοπός. Αυτό ακριβώς σημαίνει διάχυση της επιστήμης. Και αυτή η διάχυση είναι απαραίτητη σε πλήρη αντιδιαστολή. Πλήρη αντιδιαστολή προς έναν απόκοσμο και αλόκοτο και μάλλον προβληματικό για το υπόλοιπο σύνολο επιστήμονα ερευνητή, ο οποίος εντελώς σχηματικά είναι συνεχώς κλεισμένος στο δωμάτιό του με την παρέα του συνέχεια, απομονωμένος από όλους τους άλλους, και ο οποίος από καιρού εις καιρών ανοίγει το μοναδικό παράθυρο του δωματίου του, πετά έξω ένα καινούργιο επιστημονικό άρθρο του και ξανακλίνει το παράθυρο. Προφανώς αυτή η κάθε άλλο παρά σπάνια συμπεριφορά και τακτική δεν συνιστά διάχυση της επιστήμης. Και πώς κοντάφτει αυτή η διάχυση της επιστήμης σήμερα?
στο μεγάλο πρόβλημα ανέκαθεν της εκπαίδευσης της χώρας μας, δηλαδή στην ικανότητα ενός επιστήμονα, υπό την γενικότερη έννοιά του, να διαχύσει προς τα έξω τις επιστημονικές ιδέες του, δηλαδή στο πόσο καλός δάσκαλος είναι. Το χειρότερο δε σε σχέση με τον καλό δάσκαλο είναι ότι γενικώς και επισήμως η διδακτική ικανότητα σήμερα δεν λογίζεται στα προσόντα, τα απαραίτητα και ελεγχόμενα προσόντα για την ανάθεση μιας εργασίας στον χώρο της εκπαίδευσης και της διδασκαλίας. Το έχω ξαναπεί πολύ πρόσφατα, ότι δέχτηκα την ευγενική πρόσκληση διότι είναι πεποίθησή μου, ήταν πεποίθησή μου ανέκαθεν, ο κάθε επιστήμονας έχει την υποχρέωση, αρκεί βέβαια να έχει και την ικανότητα, να συνεισφέρει στην διάδοση των νέων γνώσεων προς το ευρύτερο κοινό και την νεολαία, βεβαίως ανισθή και ανιδιοτελώς. Ιδιαίτερα δε αν αυτές οι γνώσεις δεν διδάσκονται στο σχολείο. Ως προς δε την εθελοντική προσφορά, όπως και να το κάνουμε, πάντα και σήμερα είναι σημαντικό το να παίρνει κανείς την κάθε υπόθεση προσωπικά. Ιδιαίτερα μάλιστα την προσφορά σε εθελοντική βάση, όπως στη συγκεκριμένη περίπτωση. Σε αυτήν την δημοκρατική και επικοδομητική φιλοσοφία προσφοράς, με την οποία προφανώς και συμφωνώ, θα μπορούσα ως προβληματισμένος πολίτης να προσθέσω μόνον αυτός που με γενοδορία αναγνωρίζει και εκτιμεί τις ενσυνείδητες υποχρεώσεις του προς τους συνανθρώπους του είναι ελεύθερος. Ενώ αυτός που περιχαρακώνεται και θεσμοθετεί μόνο τα δικαιώματά του είναι απλώς δούλος. Και αν θέλετε, προσθέστε και αυτό, ευτυχισμένος είναι εκείνος που όταν δίνει δεν θυμάται και όταν παίρνει δεν ξεχνά. Συμφωνείτε? Σας αρέσει αυτό? Να μην το ξεχνάτε. Και αυτό το να μην το ξεχνάτε θα το εξηγήσω λίγο αναφερόμενος σε ένα έργο που έδειξε η τηλεόραση πάλι προχθές και είχε το όνομα Χάτσικο. Το είδατε? Ήταν όμορφο έργο. Προσέξτε τι σας επισημαίνω από αυτό το έργο. Κάποια στιγμή ο Ρίτσαρντ Γκίρ ως μπαμπάς βρισκόταν στον κήπο και έκανε μπάρμπεκιου και η κόρη του ήρθε με τον μελλοντικό σύζυγό της και πιάσανε δύο συζήτηση. Και σε κάποια στιγμή ρωτά ο μπαμπάς τον μελλοντικό γαμπρό του, την αγαπάς? Και λέει, ασφαλώς την αγαπώ με όλη τη δύναμη της καρδιάς μου. Και γυρίζει και του λέει, τότε αυτό που λες να το θυμάσαι όταν θα έρθουν τα δύσκολα, διότι θα έρθουν. Σας προβλημάτισα τώρα? Ναι, εάν κουραστήκατε, τι ώρα, πιάσαμε ώρα. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε, εφόσον το θέλετε, ένα 5 λεπτό διάλειμμα. Αυτό πιστεύω δεν μπορεί να το διαβάσετε, έτσι. Όχι, το διαβάζουμε. Διαβάζετε. Όχι, επειδή είναι πολύ αυτή η εικόνα. Τι λέει λοιπόν αυτή η εικόνα? Καλημέρα παιδάκια. Είμαι ο δάσκαλός σας και σήμερα ανοίγει το σχολείο. Η καθυστέρηση οφείλεται ότι ήμουν φυλακή για εγκλήματα παιδεραστίας. Αλλά με τον νόμο Κατρούγκαλο είμαι πάλι κοντά σας.
για πόσους από τους κατά καιρούς διδάσκοντές σας μπορείτε να βεβαιώσετε ότι νιώθουν την υποχρέωση να κάνουν κάτι χωρίς αντάλλαγμα και πόσες φορές, επισήμως ή ανεπισήμως, σας ζητήθηκε να εκφράσετε τη γνώμη σας για την διδακτική ικανότητά τους, την ανιδιοτέλειά τους, γενικώς για την διάθεση προσφοράς χωρίς ανταλλάγμα. Μην ξεχνάτε, εδώ είναι το κουμπί, ότι η άρνηση της αξιολόγησης στην εκπαίδευση, της αξιολόγησης των καθηγητών από τους φυσικούς κριτές τους, όπως και η άρνηση της αξιολόγησης στη δημόσια διοίκηση, αφαιρεί και καταργεί τη δυνατότητα δημιουργίας κοινών ευρωπαϊκών πολιτικών και κοινού χώρου εργαζομένων. Εκτός βέβαια, κι αν αντικειμενικός σκοπός μας είναι ακριβώς μια τέτοια απομόνωση. Κι αν η απομόνωση αυτή δεν καταλαβαίνουμε ότι είναι σε πλήρη αντίθεση με την αδυσόπιτη πραγματικότητα ότι η τεχνολογική έκρηξη κατήργησε τα σύνορα και ανέτρεψε τους γεωπολιτικούς και ελληνικούς συσχετισμούς. Αν δεν το καταλαβαίνουμε αυτό, ναι, πάμε προς την απομόνωση. Σε αυτό, το οποίο ακούστηκε πολύ, υπάρχει ένα φως. Είναι τούτο, ότι το Υπουργείο Παιδείας προχωρά στην αναστολή ασκήσεως καθηκόντων μονίμων εκπαιδευτικών επειδή υπέπεσαν, διαβάστε, να το διαβάσω όλο, επειδή η συμπεριφορά τους ήταν ανάρμοστη και επικίνδυνη κτλ. Μακάρι να το κάνει. Μακάρι να το κάνει. Είναι ένα πρώτο βήμα. Όπως καταλαβαίνετε, και το έλεγα και τώρα στο διάλειμμα που συζητούσαμε, μια ουσιαστική δικαιολογία για τη σημερινή συνεισφορά μου εδώ θα μπορούσε να είναι το ότι σωστός πολίτης είναι ο πάντα πλήρως και σωστά ενημερωμένος πολίτης. Και αυτό πάντοτε το πίστευα και ανελιπώς το δίδασκα και με κάθε τρόπο το επιδίωκα. Σας το είπα πριν, μην αφήνετε άλλους να μιλούν εκ μέρους σας. Αυτός δε, ο πάντα σωστά και πλήρως ενημερωμένος πολίτης, είναι κάτι επιβεβλημένο και σημαντικό και διότι, με δεδομένο ότι σήμερα η παιδεία, όπως και η πολιτική και η πολιτιστική ενημέρωση, ακόμα και στα πλέον ευκατάστατα κράτη, είναι δυστυχώς ελεγχόμενη και ποσοτικά, αλλά προπαντός ποιοτικά, ο δυνάστης, και σας παρακαλώ αγαπητοί μου διδάσκοντες και διδασκόμενοι, προσέξτε το αυτό, ο δυνάστης, ο κάθε αγενής δυνάστης, παντού και διαχρονικά, ξέρει πολύ καλά, σχεδόν γονιδιακά πλέον, ότι ο μόνος που μπορεί να τον εκθρονήσει αποτελεσματικά είναι ο ενήμερος και σπουδαγμένος πολίτης. Δεν ξέρω πόσο ενδιαφέρον είναι, αλλά 4 χρόνια μετά την αφιπηρέτησή μου εξακολουθώ, όπως και πριν από αυτήν, να προτιμώ, και αυτό επίσης φαίνεται παράξενο διότι δεν είμαι πολιτικός, να λένε για μένα αυτός δεν θα μιλήσει, παρά να λένε, όπως πολύ συχνά δυστυχώς διαπιστώνουμε, πάλι αυτός, πάλι τα ίδια θα μας πει. Δεν είναι το χαρακτήρα μου να παριστάνω τον σοφό και τον ειδικό παντός του επισητού και μάλιστα συνεχώς και χωρίς καμιά επιλογή και εδώ, το εδώ με αλφαγιώτα, να παριστάνω τον απαραίτητο μαϊντανό
των αντιφάγων μέσων μαζικής ενημέρωσης. Αυτά δεν είναι ίδιο της ακαδημικής φιλοσοφίας και συμπεριφοράς μου, ούτε προσυδειάζουν προς τα έξω αξιοπρεπές παράδειγμα που θέλω να προβάλλω, ιδίως προς την νεολαία. Και θεωρώ ότι έτσι πράττω σωστά, διότι όπως πανηγυρικά επιβεβαιώνει καθημερινά και η σύγχρονη πραγματικότητα, οι κατά τεκμήριον ειδικοί προτιμούν να σιωπούν για μεγάλα χρονικά διαστήματα και καλά κάνουν μέχρι να έρθει η ώρα τους. Μην ξεχνάτε δε ότι όπως έλεγε και ο Μπέρτολτ Μπρέχτ, ο Γερμανοβαβαρός δραματουργός, σκηνοθέτης και ποιητής του 20ου αιώνα, το καλύτερο σκηνικό στο θέατρο είναι αυτό που δεν προσέχει ο θεατής. Και συμπερώνω εγώ δειλά και ταπεινά, όχι βεβαίως το σκηνικό που με τα πολλά φουρφούρια, τα φώτα, τα χρώματα και τα τσαπράζια βγάζει και θέλει να βγάζει μάτι. Όλοι αυτοί οι λόγοι είναι σε πλήρη συνέπεια προς τη γνωστή ρίση του Γκράουτσο Μάρξ, τον ξέρετε τον Γκράουτσο Μάρξ, έτσι, ένας από τους Μάρξ, τους ηθοποιούς, ο οποίος είπε δεν θα δεχόμουν ποτέ να γίνω μέλος μιας λέσχης η οποία δέχεται μέλη σαν και εμένα. Η φιλοσοφία προσφοράς, βλέπετε επιμένω σε αυτό το πράγμα, στην προσφορά. Δεν χρειάζεται οτιδήποτε κάνουμε να το κάνουμε επειδή περιμένουμε ένα αντάλλαγμα. Η προσφορά έχει άλλο νόημα. Αυτή λοιπόν η φιλοσοφία προσφοράς είναι αναγκαία και διότι στην εποχή μας δυστυχώς και σε ακαδημαϊκό επίπεδο, ιδίως σε αυτό, δεν κυριαρχεί ο ακαδημαϊκός λόγος, αλλά ο λόγος, ο πολιτικός, ο μικροπολιτικός, ο προσωπικός, ο εγωπαθής, ο εμπαθής, ο κακεντρικής. Και αυτά δεν τα λέω εγώ. Τα λέει ο σημερινός πρίτανης του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης στο εναρκτήριο μήνυμά του προς τα μέλη της Πανεπιστημιακής Νότητας. Αλλά επιπλέον η φιλοσοφία της προσφοράς είναι αναγκαία και διότι, αν και είναι φυσικό, δυστυχώς δεν γίνεται πάντοτε αρμοδίως αποδεκτό ή έστω καταρχήν αντιληπτό και κατανοητό ότι η παιδεία είναι ένα πολύ σοβαρό, πολύ δομικό θέμα μιας κοινωνίας, ώστε ως τέτοιο πρέπει να αντιμετωπίζεται. Όχι βεβαίως με περιστασιακά νομοσχέδια και με μονομερείς και ιδεολειπτικής αιτιολογίας και περιεχομένου αλλαγές νομικών πλαισίων. Χρειάζεται σοβαρή σκέψη, σεβασμός σε ό,τι καλό συμφωνήσαμε στο παρελθόν, μακροπρόθεσμος σχεδιασμός και πνεύμα συνεργασίας μεταξύ όλων όσοι ενδιαφέρονται για το μέλλον της παιδείας μας, που είναι και μέλλον της χώρας μας, δηλαδή όλων. Μπορεί πράγματι τα τελευταία χρόνια να έχουμε κάποιες επιστημονικές επιδόσεις που υποβοηθούνται και με τα μεταπτυχιακά προγράμματα στα πανεπιστήμια, όμως ξεχνούμε ότι η παιδεία είναι επένδυση, όχι δαπάνη. Και ότι κατά τον Πλάτωνα η πεμπτουσία της παιδείας δεν περιλαμβάνει μόνο τεχνική κατάρτιση, αλλά περιλαμβάνει φιλοσοφία, κρίση, αρετή και πρόσβαση στην ευτυχία. Και τέλος, ας μην ξεχνούμε ότι η πραγματική παιδεία περιλαμβάνει και εκείνο το ευγενές στοιχείο που θέλουν να υπηρετούν τα πρότυπα ερευνητικά εκπαιδευτήρια, δηλαδή την έρευνα, την επινόηση, την καινοτομία. Σε σχέση με αυτό δίνει ιδιαίτερη σημασία στο ότι μόνο κομίζοντας ετερότητα μετέχει ενεργά στην ιστορία.
μόνο κομίζοντας ετερότητα μετέχει συνεργά στην ιστορία. Ή ισοδύναμα, αν θέλετε να το πω αλλιώς, οι σπουδαίοι μαθητές, οι καθηγητές, αυτό για τους καθηγητές είναι καλό, οι σπουδαίοι μαθητές ήδη από την εποχή του Θαλίτου Μιλησίου δεν αντέγραψαν τους καθηγητές τους. Αντίθετα με την καλή έννοια του όρου, τους αμφισβήτησαν. Για να προχωρήσει η γνώση, αυτός είναι ο πιο σίγουρος τρόπος. Ο τρόπος της επιδίωξης του νέου, του διαφορετικού, του έτερου. Και όχι η επανάληψη του ίδιου και του ίδιου για μια ολόκληρη ζωή. Με λίγα λόγια, απλά λόγια και χωρίς περιστροφές. Η ψηλή παιδεία σημαίνει το να έρθει ο μαθητής και ο σπουδαστής στο σημείο να διατυπώσει ερωτήματα, όχι απαντήσεις. Και αυτός είναι ο σκοπός της ομιλίας μου σήμερα εδώ. Θα μπορούσα να σας δώσω και μερικές ακόμη συμβουλές, τις οποίες σας παρακαλώ μην τις παρεξηγήσετε. Είναι καθαρά επιθυμία μου διδασκαλίας. Κάτι τέτοιο, δηλαδή να μπορέσει ο μαθητής να διατυπώσει ερωτήματα, όχι απαντήσεις απλώς, δεν θα το πετύχει με συμβούλια και διαβούλια και εκλογές συνεχείς παντού και πάντα σε όλα τα επίπεδα, όχι σπάνια ανούσιες, ούτε με ψυχεδελικές επιτύχειες επιγραφές, πάτε να δείτε τι γίνεται στη Σχολή Θετικών Επιστημών, ούτε με ξεσηκωμούς, με καταλήψεις, με μια ατμόσφαιρα που μυρίζει εμπρισμούς και μπάχαλο. Αντίθετα θα το πετύχει και έτσι θα μπορέσει να βοηθήσει και την πατρίδα του εκτός από τον εαυτό του με πνευματικό κάματο μέσα στους ναούς της παιδείας, αρκεί βεβαίως να βοηθηθεί για να μπορέσει να το καταλάβει αυτό, δηλαδή να καταλάβει την αξία της καταπώνησης με σπουδές προπτυχιακές και μεταπτυχιακές, με μαθήσεις ξένων γλωσσών και με πολύερες αναγνώσεις. Πολύ διάβασμα. Και πρέπει να αισθητοποιήσει ότι στον κόσμο μας όλοι προσπαθούν να διασωθούν με την συνένωση και το συντονισμό τους, διότι συνειδητοποιούν ότι μαζί μπορούν περισσότερα από ό,τι ο καθένας μόνος του. Αυτό δεν το μαζί θέλει διαπραγμάτευση, πικρές αλήθειες και υποχωρήσεις. Κυρίως δε θέλει μια νέα συνείδηση του τι είναι εθνικό, πατριωτικό, δημοκρατικό, ευγενικό και ανθρώπινο. Πρόκειται για αναζήτηση όπου μονοπόλια και αυθεντίες δεν χωρούν. Το μαζί προστατεύει τους αδύναμους εξορισμού, είτε χώρες είτε κοινωνικές ομάδες, οι οποίες αλλιώς μόνες τους μπορούν μόνο να θυσιαστούν, αλλά όχι να κερδίσουν ή έστω να χάσουν λίγα, τα κατά το δυνατόν λιγότερα. Και τέλος, ας μην κρυβόμαστε. Δεν υπάρχει χώρα, ιδεολογία, πολιτικό κόμμα, άποψη που να έχει τις λύσεις και το μαγικό ραβδί για τα παραπάνω. Ένας άλλος λόγος για τον οποίο επέλεξα να μιλήσω σε αυτό το ακροατήριο, είναι ότι εξαιτίας όλων αυτών των προβληματισμών που σας ανέφερα, προτιμώ να μιλώ είτε μέσω προσκεκλημένων ή όχι δημοσιεύσεων ή να μιλώ στους λίγους ενδιαφερομένους και με διάθεση κατανόησης και μάθησης όπως είστε εσείς οι λίγοι και όχι στους πολλούς που δεν θα τους χαρακτηρίσω.
Και κυρίως τέλος μιλώ όπως σήμερα με πρωτοβουλία της Ένωσης για να επιχειρήσω προφανώς την ενημέρωσή σας της μαθητικής νεολαίας με αντικειμενικό σκοπό και ελπίδα. Αυτή η νεολαία εσείς τώρα όσο γίνεται σωστά ενημερωμένοι να έχετε αργότερα τα εχέγγυα μόνοι σας, χωρίς διάφορες υποδείξεις να κατευθυνθείτε προς αυτό που σας αρέσει και σας εκπροσωπεί. Οπότε και υπάρχει μεγάλη πιθανότητα αυτό να το κάνετε σωστά. Συνεπώς, όπως λέει και η ανακοίνωση της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών, βρίσκομαι εδώ σε μια προσπάθεια αφενός μεν υποβοήθησης της επίσημης πολιτείας να διορθώσει το λάθος της για το διωγμό της αστρονομίας, αφετέρου δε ενημέρωσης μαθητών και μαθητριών. Και θα συμπλήρωνα κάτι απευθυνόμενος στους διδάσκοντες της μέσης και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και για μια υπενθύμηση, αυτό είναι η δικιά μου πεποίθηση, της σημασίας της διδασκαλίας της αστρονομίας για την ενίσχυση των επαγγελματικών δικαιωμάτων τους, δεδομένου ότι την αστρονομία δεν μπορούν με ή χωρίς αξιώσεις να την διδάξουν όλοι. Είναι το πολύ λίγο υπόθεση η αστρονομία. Επιπλέον όμως βρίσκομαι εδώ και εδώ έχετε σίγουρα γνώμη για αυτό που θα πω όλοι σας και διότι ως εκπαιδευτικός και ως γονιός είχα ανέκαθεν προβληματισμούς πέρα από το διωγμό της αστρονομίας για την χρησιμοθυρική φύση και αναποτελεσματικότητα του ισχύοντος εκπαιδευτικού συστήματος. Για το αν η εκπαίδευση λειτουργεί ως μια ασφαλής νησίδα θάλπορης κοινωνικοποίησης, μάθησης και πειραματισμού ή είναι ο προθάλαμος μιας αδυσόπιτης αρένας όπου κυριαρχούν ο στήρος ανταγωνισμός, η ανία και η βαθμοθυρία και τέλος για το αν το σχολείο είναι μαθητοκεντρικό και ποιος φοβάται ή δεν φοβάται την ουσιαστική βαθιά καλλιέργεια και κριτική σκέψη. Με ειλικρίνεια σας λέω λοιπόν σήμερα, μοιράζομαι με όλους σας ένα θεμελιωμένο πια πιστεύω. Τον ξαναδείχνω αυτόν τον άτομο. Αυτοί οι προβληματισμοί είναι δυνατόν να αντιμετωπιστούν μόνο χωρίς παροπίδες οποιασδήποτε μορφής, χωρίς ιδεολειψίες, με ανοιχτό πνεύμα όσον αφορά στις αυθαίρετες επιστημονικές υποθέσεις και στις αυθαίρετες επιδελές μας και όπως ήδη αναφέρθηκε με κριτήριο το ευτυχισμένος είναι εκείνος που όταν δίνει δεν θυμάται και όταν παίρνει δεν ξεχνά. Ειλικρινά έτσι με έναν τέτοιο τρόπο συμβάλλουμε στην εθνική αυτογνωσία και είναι πιθανόν κάποτε να αντιληφθούμε τι πραγματικά θέλουμε και αξίζουμε. Τι πατρίδα, τι παιδεία, τι κράτος, πόσο τέτοιο κράτος και πόσο εξυγχρονισμένο κράτος θα μας ήταν αρκετό. Ποιο πρότυπο παραγωγικού ιστού θα μας τέριαζε. Και επίσης να αντιληφθούμε κάποτε ότι παραδείγματος χάρη βεβαίως καμιά δουλειά δεν είναι ντροπή. Αλλά το να διοχετεύεις όλες σου τις ευφυΐες και τις διδακτορικές σου ικανότητες για να σερβίρεις τουρίστες ή για να τους εξυπηρετείς ως ταξιτζής είναι τουλάχιστον μαζοχισμός. Δύσκολα ερωτήματα τα οποία ως Έλληνες ευρισκόμενοι μπροστά σε αδύρυτα και επιτακτικά διλήμματα μας πληγώνουν και μας προσβάλλουν εθνολογικά και εθνοψυχικά. Και αυτά σας τα λέω όχι ως πνευματικός άνθρωπος ή διανοούμενος, σίγουρα όχι ως πνευματικός ηγέτης, όροι που απεχθάνομαι διότι δεν είμαι πολιτικός, αλλά ούτε μου αρέσουν, ούτε και αντιλαμβάνομαι το πραγματικό νόημά τους, αλλά απλώς σας τα λέω ως ένας ενεργός και προβληματιζόμενος πολίτης αυτής της χώρας,
ο οποίος διαπιστώνει την δυστυχία ενός έθνους να γνωρίζουν τις λύσεις των προβλημάτων του όλοι οι διοικούμενοι, αλλά κανένας διοικών, ο οποίος μάλιστα μέχρι πριν από λίγο ήταν διοικούμενος. Και το κομβικό σημείο και ερώτημα από το οποίο σχεδόν όλα αυτά ξεπηδούν είναι πού βρίσκεται το κράτος που όλοι καλοί και κακοί έχουμε ανάγκη. Τώρα προσεγγίζοντας τον ενημερωτικό χαρακτήρα και σκοπό της ομιλίας, όσο και αν σας φαίνεται παράξενο, είναι πεποίθηση και εμπειρία μου ότι η υποβοηθητική αντιμετώπιση τέτοιων προβληματισμών, ασφαλώς όμως ούτε η πιο σημαντική ούτε και η μοναδική, είναι η πρέπουσα και αποδοτική ανασχόληση με την ευρύτερη αστρονομική, αστροφυσική, κοσμολογική παιδεία. Αυτό το τελευταίο το υποστηρίζω από πάρα πολύ καιρό, όχι βέβαια ως αποτέλεσμα οποιασδήποτε μορφής αρχαιοπληξίας. Το υποστηρίζω για έναν απλό λόγο. Είναι γνωστό, για να μείνω στο πρόσφατο παρελθόν, ότι ο 17ος αιώνας ονομάστηκε ο αιώνας των μαθηματικών επιστημών και της λογικής. Ο 18ος των φυσικών επιστημών και του διαφωτισμού. Ο 19ος της βιολογίας και του θετικισμού. Ο 20ος των τηλεπικοινωνιών και της κατάκτησης του διαστήματος, αλλά και της μόλυνσης του περιβάλλοντος, του φόβου, του άγχους και των ψυχικών ασθενειών. Με την ευκαιρία το 70% των ασθενών σήμερα έχουν προβλήματα ψυχικής υγείας. Και είναι τόσο σημαντικά αυτά, ώστε έχει καθιερωθεί και η Παγκόσμια ημέρα ψυχικής υγείας, συγκεκριμένα η 10η Οκτωβρίου πριν από 5 μέρες. Λοιπόν, είμαι απόλυτα πεπισμένος ότι από όλες αυτές τουλάχιστον τις επιστημονικές θεματικές περιοχές και χωρίς καμιά διάθεση υποβιβασμού καμιάς εξ αυτών, πέραν της ευρύτερης θεματικής περιοχής της αστρονομίας, σήμερα δεν γνωρίζω άλλες θεματικές περιοχές αναμφίβολα ως πηγές έμπνευσης και ανάτασης. Μήπως λοιπόν, λέω μήπως, με την οποία να ακούσουν οι αρμόδιοι ώστε να εκδιορθούν οι αντικειμενικοί σκοποί αυτής της ομιλίας. Μια αστρονομική έμπνευση και ανάταση σαν και αυτή που ανέφερα είναι ότι απεγνωσμένα χρειάζεται σήμερα η μαθητική νεολαία και το σχολείο μέσα και έξω από την σχολική τάξη. Και η ερώτηση έχει νόημα, διότι όπως άλλοι σοφοί υποστήριξαν πριν από μένα, είναι μεγάλη ντροπή να σπαταλήσουμε το σήμερα και αργότερα να αναπολούμε με λύπη και παρελθόν, όταν πιάσει τίποτα δεν θα μας ωφελεί μια τέτοια λύπη. Με βάση όλα αυτά, και όχι μόνο αυτά, γίνεται αντιληπτό το γιατί του συνεχιζόμενου διωγμού της αστρονομίας. Δηλαδή η ανικανότητα, η ανεπάρκεια, η αδιαφορία ή και τα συμπλέγματα ανωτερότητας και κατωτερότητας. Αλλά γίνεται και απολύτως αντιληπτός ο όρος, το κρυφό σχολείο της αστρονομίας. Πρόταση η ιδέα της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών. Σαν να ζούμε δηλαδή ακόμη επί τουρκοκρατίας, δηλαδή πριν από 200 περίπου χρόνια, και σήμερα στον 21ο αιώνα να χρειάζεται να μαζευόμαστε στα κρυφά για να μην μας δουν και μας προδώσουν. Κρίμα και ντροπή. Είμαστε λοιπόν εδώ σήμερα συγκεντρωμένοι με πνεύμα ελεύθερο και ανοιχτό, και θα είμαστε στις επόμενες εβδομάδες, κυρίως όμως με αγάπη και ενδιαφέρον για την αστρονομία και με θεμελιωμένη την πεποίθηση ότι στο τέλος κάτι καλό θα προκύψει. Χρήσιμο όχι μόνο για όσους είναι, για όσους και όσες είναι εδώ, αλλά για όλες και για όλους. Αυτή είναι η φιλοσοφία με την οποία με χαρά δέχτηκα την πρόταση της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών για αυτήν την σειρά ομιλιών, και αυτή είναι η ειλικρινή δικαιολόγηση της απόφασης μου αποδοχής της πρότασης.
για την θεματολογία είναι στα ΣΥΠΑ. Το θέμα μας είναι φυσικά η αστρονομία. Και η αστρονομία είναι μια τυπική περιβαλλοντική επιστήμη όσον αφορά στη σχέση της με την καθημερινή ζωή μας, που λίγοι την έχουν συνειδητοποιήσει, στις ρίζες της, στις ερευνητικές μεθόδους και στις ερευνητικές περιοχές της. Πρέπει να επισημάνω ότι γενικώς αλλά και ιδιαίτερα στην προβολή των διαφανειών, η υποκοϊδική προϋπόθεση είναι η γνώση της αγγλικής γλώσσας. Πέραν και απαραίτητος της ελληνικής γλώσσας, φυσικά. Θέλω τώρα να τελειώσω το σημερινό μάθημα, ή τουλάχιστον αυτά που λέω εγώ, με μερικές πληροφοριακές διδακτικές διαφάνειες, χρήσιμες για και εισαγωγικές σε όσα επιμέρους θα ακολουθήσουν στις επόμενες ομιλίες, αλλά και υποβοηθητικές στην αντίληψη του πραγματικού χωροχρόνου στον οποίο ζούμε και στον οποίο δεν πρέπει να κλείνουμε τα μάτια. Ξέρετε να προφέρετε στα αγγλικά τα γράμματα της ελληνικής αλφαβήτου? Το ξέρετε. Παραδείγματος χάρη, τούτο το πράγμα πώς προφέρεται? Αν δεν προφέρεται εκεί, χάι. Τούτο το γράμμα πώς προφέρεται? Στα ελληνικά φι. Φάι. Τούτο το γράμμα πώς προφέρεται? Μνιού. Και ξέρω εγώ, τούτο το γράμμα, αυτό, ύψιλο. Και κατά γρήγορα, άμα πάτε στο αυτό εδώ, είναι έψαϊλον. Λοιπόν, αυτά κάποτε θα χρειαστεί να τα πείτε. Άμα τα πείτε στα αγγλικά μια μαθηματική σχέση, πρέπει να την πείτε στα αγγλικά, όχι στα αγγλικά. Εδώ σας δίνω τους δικτυακούς τόπους της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών, του Ομίλου Φίλων Αστρονομίας, του Εργαστηρίου Αστρονομίας και του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος, για τον οποίο θα πούμε στο άλλο μάθημα περισσότερα. Αυτός είναι ο Billy Bob Thornton, ένας τοπιός, σύγχρονος, από το έργο Friday Night Lights του 2004. Κοιτάξτε τι λέει. Το να είσαι τέλειος είναι να είσαι ικανός να κοιτάξεις τους φίλους σου στα μάτια και να γνωρίζεις ότι δεν τους εγκατέλειψες διότι τους είπες την αλήθεια. Και η αλήθεια είναι ότι εσύ έκανες οτιδήποτε μπορούσες. Δεν υπήρχε κάτι περισσότερο που θα μπορούσε να γίνει. Αυτό είναι ο τέλειος χαρακτήρας. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Όπως μ' άρεσε πάρα πολύ και το επόμενο. Αυτόν τον ηθοποιό του μου ποιος είναι? Ποιος? Ψηλά, το χέρι. Είναι ο Ray Fiennes. Και αυτός σύγχρονος. Και αν θυμόσαστε ποιος είναι ο Ray Fiennes, ήταν ο διοικητής του στρατοπέδου στο έργο η λίστα του Σίγκλερ, ο οποίος ήταν συνεχώς έτσι, καθόταν πάνω στο διοικητήριο, κρατούσε ένα όπλο και όταν έβλεπε να περνούσε κάποιος από τους Εβραίους, μπαμ τον βαρούσε μία και τελείωσε. Αυτός λοιπόν είπε, δύναμη ισχύς είναι όταν έχουμε την δικαιολογία να σκοτώσουμε και δεν το κάνουμε. Πήραξε πάρα πολύ κόσμο αυτή η σκηνή από εκείνο το έργο. Πάρα πολύ κόσμο. Ιδιαίτερα στην τη διεθνή Ισραηλιτική κοινότητα, με την οποία δεν έχω καμία σχέση, απλώς συμφωνώ. Ο Αριστοτέλης είπε
ότι άνθρωπος φύση ωραίγεται του ιδένε. Το ιδένε είναι ρήμα απαρέμφατο, το οποίο προέρχεται από το ρήμα είδα. Με μικρολιώτα. Θα πει γνωρίζω. Είδα ότι. Μπράβο. Ποιος το είπε αυτό? Ποιος το είπε? Έτσι. Ο Μέγας Φώτιος είπε ένα άλλο πράγμα. Η αδιαντροπιά είναι ιδιαίτερο γνώρισμα του κακού και του ποτέρου ανθρώπου και η ντροπή του σπουδαίου. Αυτό και πάντα υπόψη σας αυτό. Για να έχετε την πλάτη σας ήσυχη, να θυμόσαστε ότι scripta manent verba volant. Τα γραπτά μένουν, τα λόγια πετούν. Πριν από τους Λατίνους, αυτό το είπε ο Όμηρος με το περίφημο έπεα πτερόεντα. Έπεα πτερόεντα. Λίγο προς το περιβάλλον. Οι Έλληνες, λέει, είναι κακομεθυμένοι με το φθηνό νερό, το οποίο σε άλλες χώρες είναι τόσο ακριβό όσο το πετρέλαιο. Συμφωνείτε? Συμφωνείτε με εκείνη τη διαφήμιση στην τηλεόραση που δείχνει την μαμά με το κοριτσάκι της να παίζουν με το νερό στον κήπο, χαρά, χαρούμενες, η μια βρέχει την άλλη κτλ. Και στο τέλος το νερό τελειώνει και δεν ξέρουν τι να κάνουν. Θυμόστε αυτό? Τους έχετε το νερό. Ο επόμενος παγκόσμιος πόλεμος θα γίνει για το νερό, αν προλάβει να γίνει. Η Volkswagen είναι θύμα της κουλτούρας για υψηλές επιδόσεις. Δηλαδή, η υπέρτατη αυτοπεποίθηση είναι εξαιρετικά σημαντική όταν οι επιχειρήσεις αμφισβητούν τους δεδομένους τρόπους του επιχειρήν. Και επειδή αυτό έχει πολύ μεγάλη αξία, θα σας πω και τούτο. Ό,τι μπορώ να πω για την Volkswagen και τα αυτοκίνητα που κάνει, μπορώ να πω το ίδιο και για τους τέους συναδέλφους μου, οι οποίοι χρησιμοποιούν τον υπολογιστή για να κάνουν τις επιστημονικές εργασίες. Μία φορά, με έναν από τους συναδέλφους εδώ, κάναμε μια δημοσίευση, στην οποία είχαμε βγάλει ένα αποτέλεσμα, εν πάση περιπτώσει να μην πω το οποίο διέφερε από το προηγούμενο αποτέλεσμα ενός άλλου, ο οποίος έβγαζε παρόμοιο. Δηλαδή, αν υπάρχει, εδώ, αν υπάρχει καμία κοιμωλία... Εκεί πέρα είναι, κύριε καθηγητά. Είναι εκεί πάνω στον τοίχο. Δηλαδή κάπου κάναμε μια γραφική παράσταση, σε αυτόν τον κύριο έβγαινε κάπως έτσι, σε εμάς βγήκε κάπως έτσι η γραφική παράσταση. Αυτό ήταν η διαφορά. Λέμε να το στείλουμε, να μας πει τη γνώμη του. Και έρχεται η απάντηση και μας λέει, έχετε δίκιο. Το δικό σας αποτέλεσμα είναι το σωστό, διότι ο δικός σας υπολογιστής είναι 3 φορές πιο ισχυρός από το δικό μας. Χαρήκαμε εμείς, εντάξει, δημοσιεύτηκε η εργασία κτλ. Ρωτώ όμως εγώ τώρα, ποιος έχει δίκιο, εγώ ή εκείνος, ή μήπως έχει δίκιο ο τρίτος, ο οποίος θα έκανε έναν υπολογιστή, ο οποίος θα είναι 5 φορές πιο ισχυρός από τον δικό μας. Δεν γίνεται έτσι η έρευνα. Μην στηρίζεστε στον υπολογιστή, μόνον τον υπολογιστή να τον έχετε ως εργαλείο. Το μυαλό σας να δουλεύει. Άλλη περιβαλλοντική
ανησυχία. Η ατμοσφαιρική ρήπανση σκοτώνει 4.000 ανθρώπους την ημέρα στην Κίνα. 4.000 ανθρώπους. Το 38% των Κινέζων ζουν σε περιοχές όπου η ατμόσφαιρα χαρακτηρίζεται μακροπρόθεσμα αντιγυηνή. Ξέρετε ποιο είναι το μεγάλο πρόβλημα της Κίνας σήμερα? Όχι. Δεν είναι πολιτισμός. Είναι η μόλυνση του περιβάλλοντος. Η μόλυνση του περιβάλλοντος. Απλώς διότι η ανάπτυξη προχώρησε από μόνη της. Χωρίς πολλά. Η International Dark Sky Association είναι ένας διεθνής οργανισμός, μια ένωση, η οποία ενδιαφέρεται για την διατήρηση του νυχτερινού ουρανού. Για την διατήρηση του νυχτερινού ουρανού. Ερώτηση. Πόσοι νέοι δεν θα ξαναδούν νυχτερινό ουρανό? Το σκεφτήκατε αυτό? Βγήκατε έξω με ξαστεριά, υποτίθεται, και να κοιτάξετε τον ουρανό? Ναι. Και δεν σας πειράζει ούτε η φωτορύπανση. Δεν έχετε δει ότι ο ουρανός εξαφανίζεται? Πάτε λίγο πιο έξω, να δείτε την Θεσσαλονίκη από μακριά. Η Θεσσαλονίκη είναι μέσα σε ένα φωτεινό κουδούνι. Εκτός από το κουδούνι το περιβαλλοντικό που είναι το πρωί. Πόσα παιδιά δεν θα ξαναδούν νυχτερινό ουρανό? Δεν ξέρετε αυτό τι σημαίνει? Η διαμόρφωση του εγώ και των πιστεύω του ανθρώπου εξαρτάται πάρα πολύ από την παρατήρηση του νυχτερινού ουρανού, για να ξαναγυρίσω στην αστρονομία. Είναι μια άλλη άποψη της χρησιμότητας της αστρονομίας αυτή. Ανακοίνωση η οποία έγινε στην τελευταία συνεδρίαση της Διεθνούς Αστρονομικής Ενώσεως στην Χονολουλού, 11 Αυγούστου του 2015. Οι ευρωπαϊκές χώρες και πόλεις με υψηλό, το πω έτσι, επίπεδο ζωής ελεύθερα, έχουν μεγαλύτερη κατανάλωση ενέργειας για τον φροντισμό των πόλεων ανακάτοικο, και το κόστος, το ολικό αυτής της κατανάλωσης ενέργειας για φώτα του δρόμου είναι περίπου 6 δισεκατομμύρια ευρώ ανά έτος στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το νούμερο είναι τρελό. Έχετε δει ποτέ έναν αγώνα ποδοσφαίρου νύχτα στο Καφταντζόγλιο από αεροπλάνο? Είναι δηλαδή να κάτσει ένας αστρονόμος με έναν τεχνολόγο και να πούν, ρε παιδί, τι πρέπει να κάνουμε άμα θέλουμε να διαφημίσουμε τα μπισκότα Παπαδοπούλου? Κάπου εκεί είναι μια ζωή. Τα μπισκότα Παπαδοπούλου με μια φωτεινή επιγραφή, τι πρέπει να κάνουμε? Και λένε λοιπόν οι σοφοί που αποφάσισαν ότι όπως είναι έτσι η πινακίδα, βάζουμε από κάτω 3 προβολείς οι οποίοι φωτίζουν. Γελάτε. Δεν τα βλέπετε κάθε μέρα? Κάθε νύχτα δεν τα βλέπετε? Δεν είναι τώρα να κάτσουν και να πούν, ρε παιδί, καταρχήν να του φωτίσουμε από πάνω. Να βάλουμε τις προβολείς από πάνω. Ούτως ώστε το φως να κατεβαίνει προς τα κάτω. Όχι να πηγαίνει προς τα πάνω. Είναι απλή λογική αυτό που λένε, δεν είναι? Μας χρειάζεται λοιπόν, για να είναι η ζωή μας ευτυχισμένη, δεν μας χρειάζεται πολύ μυαλό. Λίγο μυαλό μας χρειάζεται. Να το ξέρετε. Να μην το πω αυτό. Τα πλαστικά που καταλήγουν στη θάλασσα κάθε χρόνο υπολογίζονται σε περίπου 8 εκατομμύρια τόνους.
ποσότητα αρκετά μεγάλη ώστε να θάψει όλες τις ακτές του πλανήτη μας μέχρι το γόνος. Αυτό το ποτηράκι το νερό που παίρνετε και πίνετε καταλήγει εκεί. Και βέβαια αυτό είναι μια θεωρητική πρόβλεψη. Αν δηλαδή το πάρεις όλο αυτό το υλικό και το απλώσεις πάνω στη γη, θα καλύψει όλη τη γη σε ένα ύψος μέχρι το γόνατό σου. Βέβαια δεν συμβαίνει ακριβώς αυτό, αλλά έχει διαπιστωθεί ότι συμβαίνει κάτι άλλο. Ότι αυτά τα πλαστικά τα οποία πετούμε μέσα στη θάλασσα, ή αν θέλετε τα πλαστικά που βγάζουμε από τη θάλασσα, είναι πολύ λιγότερα από αυτά που υπολογίζουμε ότι πετούμε. Το ξαναλέω. Τα πλαστικά τα οποία βγαίνουν έξω είναι πολύ λιγότερα από τα πλαστικά που υπολογίζουμε ότι πετούμε μέσα στη θάλασσα. Τα πλαστικά σκουπίδια λοιπόν τα τρώνε τα ψάρια και κατά συνέπεια μέσω των ψαριών καταλήγουν σε εμάς. Αυτό είναι. Εμείς τρώμε τα ψαράκια μας και τρώμε και το πλαστικό που εμείς πετάμε μέσα. Το ξαναλέω αυτό. Είναι μεγάλη ντροπή να σπαταλήσουμε το σήμερα και αργότερα να αναπολούμε με λίγο το παρελθόν, όταν πια σε τίποτα δεν θα μας ωφελεί μια τέτοια λύση. Ένα ανέκδοτο, διότι περί ανεκδότου πρόκειται, το οποίο το βρήκα πέρσι. Πριν έναν χρόνο είχα βρεθεί στην Αγγλία και πήγα στο γνωστό μου Ινστιτούτο της Αστρονομίας, οπότε είδα έναν πίνακα, ένα πίνακα, όπου κάποιος είχε γράψει το εξής. Αυτό θα μπορέσετε να το καταλάβετε, διότι υποθέτω ότι ξέρετε τι είναι το απόλυτο μηδέν. Έτσι, λοιπόν λέει αυτό, joke of the day, το ανέκδοτο της ημέρας. Έχετε ακούσει για εκείνον τον φίλο ο οποίος πάγωσε στο απόλυτο μηδέν? He's okay now. Το καταλάβατε αυτό ή όχι? Να και στις μέρες μας τώρα καινούργια, για να πούμε σιγά σιγά στην αστρονομία. Αυτή είναι μια αριανή κοιλάδα η οποία έχει ονομαστεί Ελλάδα στο Άρη και να τα αυλάκια που έχουν πλάτος 10 μέτρα, 10-20 κάπου εκεί, πλάτος, όχι μήκος, πλάτος. Και είναι, σας δείχνω, μια-δυο διαφάνειες για την περίφημη ανακοίνωση της NASA ότι στον Άρη απάνω υπάρχει ρέον είδωρ. Με λίγη φυσική λοιπόν, εσείς ξέρετε το εξής, ότι όταν χιονίζει, γιατί περνάει ο Δήμος και ρίχνει αλάτι στον δρόμο? Για να λιώσει. Για να λιώσει. Σωστά. Δηλαδή, τι κάνει το αλατισμένο νερό? Ρίχνει το σημείο πήξης. Το ρίχνει. Τώρα, το νερό, το υγρό νερό στην επιφάνεια της γης, όταν βρεθεί στην επιφάνεια του Άρη, το υγρό νερό λέω, το σκέτο νερό, όταν βρεθεί στην επιφάνεια του Άρη, αμέσως εξατμίζεται. Γιατί? Διότι η πίεση η ατμοσφαιρική στον Άρη είναι το 1 χιλιοστό της γης. Το καταλαβαίνετε αυτό που λέω? Γιατί να σου το πω αλλιώς, όταν βάλετε το νερό να βράσει στην επιφάνεια της γης, βράζει στους 100 βαθμούς. Έτσι. Άμα πάτε στην κορυφή ενός βουνού, βράζει σε λιγότερους βαθμούς, στους 80. Γιατί? Διότι ανέβηκε ψηλά στο βουνό το νερό, η πίεση εκεί είναι μικρότερη, επομένως τα μόρια του νερού πιο εύκολα διαφεύγουν. Άρα σε μικρότερη θερμοκρασία βράζει. Ανάλογα πράγματα συμβαίνουν στον Άρη. Εάν στον Άρη υπήρχε νερό όπως στη γη, το νερό αυτό θα είχε εξαφανιστεί. Λόγω της μικρής
πολύ μικρής πίεσης ατμοσφαιρικής του Άρη. Έλα όμως που αν το νερό είναι αλατισμένο, πέφτει το σημείο τήξης και επομένως εποχιακά τουλάχιστον είναι δυνατόν το νερό αυτό να διατηρηθεί, το αλατισμένο νερό είναι δυνατόν να διατηρηθεί σε υγρή μορφή. Αυτό βρήκαν. Αυτό ανεκκίνωσαν, αν θέλετε, διότι είναι γνωστό αυτό το πράγμα. Αυτό ανεκκίνωσαν και αυτό έχει μεγάλη σημασία. Η υγρό ρέον νερό. Και η επόμενη είναι περίπου η ίδια φωτογραφία. Έχετε εδώ έναν κρατήρα και βλέπετε τα ριάκια. Την ώρα που εμείς φωνάζαμε για βρήκε νερό και βρήκαμε νερό και βρήκαμε νερό, μια εφημερίδα δημοσίευσε αυτήν την γελιογραφία εδώ. Βλέπετε ποιοι είναι αυτοί και λένε συγκλονιστική ανακάλυψη, βρέθηκε νερό στον Άρη. Και οι άλλοι καμίνοι προσπαθούν να βρουν νερό στην έρημο. Το πρόβλημά τους. Αυτή είναι μια άλλη άποψη της ανακοίνωσης της ΝΑΣΑ. Και η άλλη άποψη είναι τούτη που την ξαναδείχνω. Ότι οι Έλληνες είμαστε κακομαθημένοι με το φτηνό νερό. Για τον Άρη, όπως και για κάθε πλανήτη, οι άνθρωποι είναι επικίνδυνοι. Γιατί? Διότι η ζωή, οποιασδήποτε μορφή ζωή, στον πλανήτη Άρη κινδυνεύει. Από τα μικρόβια που θα μεταφέρουμε εμείς σε αυτούς. Από τα μικρόβια που εμείς θα μεταφέρουμε σε αυτούς. Και όπως είπε και ο Καρλ Σέιγκαν, τον ξέρετε τον Καρλ Σέιγκαν, το θυμόσαστε ποιος ήταν? Ήταν ο Αμερικάνος καθηγητής, ο οποίος έκανε τη σειρά κόσμο στην τηλεόραση. Αυτός λοιπόν είχε πει ότι ο Άρης ανήκει στους Αριανούς, ακόμα κι αν οι Αριανοί είναι μόνο μικρό. Αυτό λέει, εσείς που θα πάτε στον Άρη, προσέχτε. Και το εσείς είναι στην κυριολεξία. Το λέω ότι εσείς θα πάτε στον Άρη, δεν πάω εγώ. Και τώρα στους 3, 4, 5 άνθρωποι μέσα δεν θα πάμε στον Άρη. Εσείς όπως πρέπει να πάτε. Έτσι, θα τα πούμε όταν θα μιλήσουμε για τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος. Σεβασμό λοιπόν, περιβαλλοντικό σεβασμός στον Άρη, διότι πολλά γίνονται τώρα στον Άρη. Ένα πολύ ενδιαφέρον συμπέρασμα, το οποίο επίσης ανακοινώθηκε στην Γενική Συνέλευση στην Χονολούλου, η ώρα, εδώ μου λείπει μία παρένθεση, τώρα το βλέπω. Ναι, είναι το εξής. Ανακοινώθηκε το εξής πράγμα, ότι έχει γίνει η πληρέστερη μέχρι σήμερα μελέτη των ηλιακών κοιλίδων και έχει βρεθεί το εξής, ότι η κατάσταση των ηλιακών κοιλίδων, έστω και περιοδικά μεταβαλλόμενη, είναι σταθερή. Δηλαδή, η περιοδική μεταβολή παραμένει σταθερή. Σταθερή. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι η οποιαδήποτε κλιματική αλλαγή πάνω στην επιφάνεια της Γης μετά την βιομηχανική επανάσταση δεν οφείλεται στον ήλιο. Πού οφείλεται? Σε εμάς τους ίδιους. Μην πάμε να ρίξουμε τα στραβά και ανάποδα τα δικά μας στον ήλιο. Εμείς φταίμε για τις κλιματικές αλλαγές. Για την κλιματική αλλαγή. Διαβάστε το αυτό. Αυτό αξίζει τον κόπο. Είναι αδύνατον να ζήσεις μια ευχάριστη ζωή χωρίς να ζεις σοφά, σωστά και δίκαια. Και η τύχη σπανίως παρεμβαίνει σε ένα σοφό πρόσωπο. Οι μεγαλύτερες και τα μεγαλύτερα και πιο σημαντικά ενδιαφέροντά του υπήρξαν και θα είναι καθοδηγούμενα από τον λόγο κατά τη διάρκεια της ζωής του.
Δηλαδή, μην ρίχνετε στην τύχη τίποτα από αυτά που σας συμβαίνουν. Εσείς φταίτε. Ή δεν φταίτε. Λίγο πιο αστρονομία. Ξέρετε πολύ καλά ότι τώρα έχουμε χειμώνα. Παρ' όλα αυτά, η γη είναι πολύ κοντά στον ήλιο. Δηλαδή περί τα Χριστούγεννα, η γη βρίσκεται στο περιήλιο της τροχιάς της. Η τροχιά είναι μία έλλειψη, κάπου εδώ σε μια αιστεία είναι ο ήλιος και περί τα Χριστούγεννα η γη βρίσκεται εδώ. Ενώ το καλοκαίρι είναι εδώ. Αφού είναι λοιπόν πιο μακριά το καλοκαίρι, γιατί έχουμε και πιο πολύ ζέστη. Εμείς εδώ. Εμείς εδώ. Και όπως φαίνεται σε αυτό το σχήμα. Διότι τον χειμώνα είμαστε μεν πιο κοντά, αλλά οι ακτίνες του ήλιου σε εμάς, στα δικά μας γεωγραφικά πλάτη, αν αυτός είναι ο ορίζοντας, πέφτουν σχεδόν γλύφοντας τον ορίζοντα. Ενώ στο καλοκαίρι σημαίνει ακριβώς το αντίθετο. Είναι πιο μακριά από τον ήλιο η γη, αλλά οι ακτίνες πέφτουν σχεδόν κάθετα. Αυτό φαίνεται εδώ. Έτσι. Το καταλάβατε αυτό? Ωραία. Αυτή είναι η φωτογραφία της γενιάς μου. Είναι, την πήραν τη φωτογραφία στις 7 Δεκεμβρίου του 1972. Είναι η πρώτη φωτογραφία ολόκληρης της γης από μακριά. Από το διαστημόπλιο Απόλλων 17. Ήταν η πρώτη φωτογραφία της γης από μακριά, ολόκληρη η γη. Η επόμενη φωτογραφία είναι η φωτογραφία της γενιάς σας. Αυτή. Τι είναι αυτό? Εάν εκεί που είσαστε σβήσετε έναν διακόπτη, μπράβο, ευχαριστώ πολύ. Δέστε το αυτό το πράγμα. Λοιπόν, ναι, όταν το διαστημόπλιο Voyager 2 βρισκόταν λίγο πέρα από την τροχιά του Ποσειδώνα, οι λεβέντες από το διαστημικό κέντρο, ο Sagan πάλι, έστειλαν ένα σήμα και του είπαν Voyager, look back. Τα χαμηλώνουμε, τα χαμηλώνουμε. Look back. Τι πάει τη look back? Γύρνα τις κάμερές σου και δες προς τα πίσω. Έτσι. Γύρνα τις κάμερές σου και κοίταξέ με προς τα πίσω. Και εκείνη την ώρα που έπαιρνε τη φωτογραφία το διαστημόπλιο, μέσα σε μία ηλιακή ακτίνα που ανατράστηκε από ένα από τα μεταλλικά μέρη του διαστημοπλίου, έπιασε αυτή την μικρή οχρή κοιλίδα, η οποία είναι η γη. Από την απόσταση περίπου του Ποσειδώνα, κάπου εκεί. Δεν μου λέτε, καταρχήν αυτή είναι η φωτογραφία της δικιάς σας γενιάς. Εσείς θα δείτε τη γη έτσι. Ή αν θέλετε εσείς, υπάρχει πιθανότητα να δείτε τη γη έτσι αντί να το θέλετε. Έχω την εντύπωση ότι αυτό το πράγμα θα πρέπει λίγο να σας κάνει να φιλοσοφήσετε, να σκεφτείτε, για να σας βοηθήσω. Έβαλα σήμερα στο σετ αυτήν την διαφάνεια, το έγραψε ο ίδιος ο Καρλ Σέιγαν σε ένα βιβλίο του που ονομάζεται The Pale Blue Dot. The Pale Blue Dot είναι η οχρή μπλε κοιλίδα, δηλαδή η γη, όπως φαίνεται σε αυτή τη φωτογραφία. Και είπε, μεταξύ άλλων, think of rivers of blood
think of rivers of blood spilled by all those generals and emperors, so that in glory and triumph they could become the momentary masters of a fraction of a dot. Να το εξηγήσω. Σκεφτείτε για τους ποταμούς αίματος που βρώμησαν, αν θέλετε, από όλους αυτούς τους στρατηγούς και τους αυτοκράτορες, ώστε εν δόξη και θριάμβο να μπορέσουν να γίνουν στιγμιαίοι άρχοντες ενός κλάσματος μιας κοιλίδας, μικρής κοιλίδας. Αυτή είναι η τελευταία διαφάνεια. Την κυρία την ξέρετε ποια είναι. Η οποία είπε το εξής ωραίο. Nothing is impossible. The word itself says impossible. Το βλέπετε. Η ίδια η λέξη impossible μπορεί να την αντιγράψεις και έτσι. Επομένως, ανοίξτε να την καλοσύνη το φως. Σας ευχαριστώ πολύ. Το μήνυμα αυτής της διαφάνειας είναι η αποφασιστικότητα και η αισιοδοξία. Η αποφασιστικότητα και η αισιοδοξία. Για νέους ανθρώπους δεν είναι δυνατόν να μην ισχύει αυτό. Αφήστε μας τώρα στους λίγο πιο παλιούς. Είμαι έτοιμος